Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως ελπίζω να είστε όλοι πολύ καλά και σήμερα θα παίξουμε Minecraft, αλλά θα παίξω PvP practice. Σε αυτό το κανάλι θα ανεβαίνουν περισσότερο PvP παρά στο άλλο. Και παιδιά, πριν ξεκινήσω το βίντεο κάντε ένα like και ένα subscribe και ναι, θα παίξουμε 2 games και περιμένουμε κάποιον να δούμε εδώ πέρα. Πάρτο! 1-0, νίκησα στο πρώτο game. Οκ, νικήσαμε και το δεύτερο game. Τελικά θα παίξω παραπάνω. Βλακεία έκανα, αλλά εντάξει. Έμεινα με 2 καρδιές. Πάμε να παίξουμε. Τι κάνει? You have 3 minutes remaining. Μάγκες, νίκησα. 3 game ήτανε. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye guys.